ehkä έξω να κονασουκάει το ορίστε. Mitä ihan voi tuossa. Ja voi tuossa risti. Se tuossa pitää punapaano. Vähän lisää. Ja prossakse tuo Maxi. Hallå. Τώρα μην πια πάνω. Αυτό το έχετε δει πως avez. Δεν αφήνει να σακούτσω με τίποτα. Γιατί ξέρετε έχει κουλούρι μέσα. Για πάμε. Έλα, προχώρα. Με περιμένει να ανοίξω και την πόρτα. Τι είναι αυτό, να σας πω παιδιά. Ταχυδρόμους. Καλό μεσημέρι.